Sì, daggono mica. Στο πρώτο μανιφέστο του λετρισμού, ο Ιζιντόρι Ζου απέτησε το τέλος των τεχνών της εποχής του. Ο τίτλος του μανιφέστου ήταν μια εισαγωγή στη νέα ποίηση και στη νέα μουσική. Η νέα ποίηση του Ιζού θα βασιζόταν μόνο σε γράμματα, γι' αυτό και το όνομα λετρισμός, σε φτώχους και φωνήματα, καθώς και σε ήχους του σώματος. Η νέα ποίηση θα απαιτούσε επίσης και ένα νέο σύστημα φωνητικής γραφής, το οποίο θα αποτύπωνε ακριβώς τα λετριστικά ποίηματα. Αυτό που για μένα έχει σημασία στο λετρισμό είναι το ξεπέρασμα της γλώσσας. Μια οτοπία που ενέχει την πιθανότητα μιας πραγματικής απελευθέρωσης. Η σχέση των λετριστών με τη γλώσσα και η επίθεσή τους, η καταστροφική τους μανία, δεν ήταν κάτι καινούριο. Ήδη ο Ζαν Κρουσό μίλησε για την αλωτρίωση στη γλώσσα. Και δεν ήταν ο μόνος. Ακόμα και σήμερα, η γλώσσα αποτελεί ένα από τα βασικά προβλήματα του επαναστατικού μετασχηματισμού της κοινωνίας μας. Δεν ήταν μόνο ο Ρουσό, αλλά ήταν και ο Τεριντά, ο Μποντριγιάρ, ο Μπάρος, οι οποίοι αμφισβήτησαν τη γλώσσα. Ο Μποντριγιάρ μίλησε για το κάψιμο των σημείων. Ο Μπάρος περιγράψε τη γλώσσα σαν έναν ιό. Και ο Τεριντά συνέκρινε τη γραφή με αντιλητήριο. Πόσο βαθύ και ασήμαντο συνάμα τη ζωή σου και της τέχνης σου το δράμα, σε ένα παιχνίδι μάταιο και γελίο, του νου σου να σκορπάς το μεγαλείο. Μέρα νύχτα να παίζεις με τις λέξεις, πώς πρέπει μεταξύ των να τις πλέξεις και πώς μαζί να σμίξεις κάποιους ήχους, ώστε να κλείσεις το όνειρο σε στίχους. Πόσο σκόπος και πόνος και αγωνία να πλάσεις απ' τη θλίψη σου αρμονία και να την πλάσεις με όλους σου τους τρόπους για να την ξαναδώσεις στους ανθρώπους. Μήτε κι αληθινά που ξέρω πράμα πιο θλιβερό απ' του πόνου σου το δράμα. Το χώρο του πόνου αυτού που στέργει για κλουβί του το χώρο ενός ανθρώπινου αλφαβήτου. Κι αφού σαν τα μικρά παιδάκια παίξεις τόσο καιρό με ρήμες και με λέξεις και όλες σου τις ελπίδες αφανίσεις, χαμένος όλος μες στις αναμνήσεις, μόλις φανούν οι πρώτες μαύρες τύψεις και έρθει η στιγμή να σκύψεις, να μην σκύψεις. Μα παίρνοντας μαζί το θησαυρό σου, το Γολγοθά σου ανέβα και σταυρό σου. Ποιητής. Ναπολέων Λαπαθιώτης, 1942. Ο Ναπολέων Λαπαθιώτης είναι και η έμπνευση αυτής της παρουσίασής μας. Για να καταλάβουμε το πρόβλημα της γλώσσας ή τη σημασία του ξεπεράσματος της γλώσσας για την απελευθέρωση, θα πρότεινα να κοιτάξουμε στην ψυχανάλυση. Ποια είναι η κατάσταση του ανθρώπου χωρίς γλώσσα? Το βρέφος δεν ζητάει, κλαίει. Η ανάγκη του επικοινωνείται στους γονείς του με ένα κλάμα και επαφείται σε αυτούς να ερμηνεύσουν το αίτημα του βρέφους. Αλλά και το ίδιο το παιδί δεν ξέρει τι ζητάει. Μπορεί να νιώθει ένα ερέθισμα. Μπορεί αυτό να είναι πόνος, κρύο.